ηλεκτρονική υγεία και τηλεϊατρική. Αυτό, κυρίες και κύριοι, μεταφράζεται σε ζωές ανθρώπων που σώζονται. Και έχουμε εδώ μαζί μας και θα καλησπερίσω τον κύριο Κυνηγαλάκη. Καλώς ήρθατε. Γεια σας. Χαίρετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, να είστε καλά. Παρακαλώ καθίστε, διότι εκπροσωπείτε εδώ μία εταιρεία που ασχολείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δεν κάνω λάθος, 20. Ακριβώς. 20 χρόνια με αυτές ακριβώς υπηρεσίες. Κύριε Κυνηγαλάκη. Η Telematic Medical Applications είναι μια εταιρεία που δραστηριοποιείται στον χώρο της τηλεϊατρικής και γενικότερα της ηλεκτρονικής υγείας τα τελευταία 20 χρόνια. Είναι τιμή μας το γεγονός ότι έχουμε συμμετάσχει σε 18 από τα 21 εθνικά έργα τηλεϊατρικής που έχουν υλοποιηθεί στη χώρα μας. Μπράβο σας, μπράβο σας. Είναι πολύ σημαντική η προσφορά σας. Θέλω να δείξουμε στους τηλεθεατές μας μια εφαρμογή πολύ ενδιαφέρουσα και θα την δούμε στην πορεία. Πριν πάμε εκεί, πείτε μας λίγο για τα προϊόντα που τα βλέπουμε έτσι κι αλλιώς σε πλάνα στο video wall, τα προϊόντα της εταιρείας. Ένα πολύ σημαντικό προϊόν της εταιρείας μας είναι ο φορητός σταθμός τηλεϊατρικής NOA. Φανταστείτε ένα προϊόν σε μέγεθος βαλίτσας, το οποίο μεταφέρει ιατρικό εξοπλισμό και μπορεί να εξυπηρετήσει οποιοδήποτε επίγον περιστατικό, οπουδήποτε και αν βρίσκεται στον κόσμο. Απίστευτο. Μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα, ο γιατρός που βρίσκεται στην άλλη μεριά μπορεί να έχει τα ιατρικά δεδομένα που θα χρειαστεί για να εξυπηρετήσει το περιστατικό. Ένα επίσης πάρα πολύ σημαντικό προϊόν που βλέπουμε αυτή τη στιγμή στο video wall είναι ο ιατρικός θάλαμος MediStation. Πρόκειται για ένα μίνι διαγνωστικό κέντρο, το οποίο μπορεί να μεταφερθεί παντού και είναι ιδανικό για ΚΑΠΗ, για εμπορικά κέντρα, ακόμα και μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες μπορούν να το έχουν. Ένα ακόμη πάρα πολύ σημαντικό προϊόν είναι το ρομπότ νοσοκόμα Επιώνη. Πρόκειται για έναν βοηθό του νοσηλευτικού προσωπικού, το οποίο το έχουμε αναπτύξει, ούτως ώστε να διευκολύνουμε τη ζωή των νοσηλευτών και των νοσηλευτριών μας. Θα γίνει το δεξί χέρι κάθε νοσηλευτή, κάθε νοσοκόμας. Θα το δείξουμε και στην εκπομπή, μου το υποσχεθήκατε. Φυσικά, βεβαίως, με μεγάλη ευχαρίστηση. Υπάρχει μία πολύ ενδιαφέρουσα εφαρμογή της Telematic Medical Application που θέλω να τη δούμε και λέγεται Ιπποκράτης. Ακριβώς. Ελάτε, σηκωθείτε, διότι την έχετε στο κινητό σας και μετά θα δούμε τα screenshots. Μετά. Λοιπόν, ελάτε να τη δείξουμε. Αν μπορεί να μας βοηθήσει και η κάμερα. Θα μας βοηθήσει η κάμερα. Λοιπόν, πού. Βάλτε με. Εκεί. Λοιπόν, το βλέπετε. Εκεί. Ναι. Και. Εδώ πέρα έχουμε την αρχική σελίδα της εφαρμογής. Και πώς κάνει τις... Αυτή η εφαρμογή μπορεί να πάρει τις απαραίτητες ιατρικές μετρήσεις, ακόμα και αν δεν έχουμε οποιαδήποτε ιατρική συσκευή διαθέσιμη. Ωραία. Μόνο μερικά δευτερόλεπτα αρκούν μπροστά στην κάμερα του κινητού. Με την κάμερα του κινητού. Βάζουμε το πρόσωπό μας μπροστά στην κάμερα του κινητού, το βλέπετε. Τώρα σας το έχω έτσι για να μπορείτε να... Και βάζω εγώ το πρόσωπό μου και τι κάνω? Και πατάμε ένα κουμπί. Ξεκινήστε. Και αυτό τώρα μετράει... Σε κάποια δευτερόλεπτα. Λοιπόν, μετά από μερικά δευτερόλεπτα έχουμε έτοιμες μετρήσεις πολύ σημαντικές για το γιατρό, οι οποίες είναι ο κορεσμός του οξυγόνου στο αίμα, η πίεση, έχουμε τον καρδιακό ρυθμό, το ρυθμό αναπνοής και μια πάρα πολύ σημαντική μέτρηση για τον σύγχρονο άνθρωπο, τα επίπεδα του στρες. Είναι πολύ σημαντικό. Αυτό μόνο και μόνο που φάνηκα εγώ στην κάμερα και άρχισε να μετράει. Ελάτε να τα δούμε εδώ, να τα εξηγήσουμε, παρακαλώ. Δείξτε μας τα screenshots. Αυτή είναι η αρχική σελίδα. Είναι η αρχική σελίδα της εφαρμογής. Αυτό που είδαμε και στο κινητό. Έχουμε φροντίσει τα πάντα να γίνονται με ένα κλικ. Ναι. Με ένα κλικ μπορώ να λάβω τις απαραίτητες ιατρικές μετρήσεις. Με ένα κλικ μπορώ να μιλήσω με τον γιατρό μου. Με ένα κλικ μπορώ να διαμοιράσω τη θέση μου στο συντονιστικό ιατρικό κέντρο της Dr. TMA. Απλή εφαρμογή δηλαδή. Πάρα πολύ απλή, απλούστατη εφαρμογή. Πάμε στο επόμενο να δούμε τι. Ωραία. Εδώ πέρα βλέπετε τις ιατρικές μετρήσεις, τα αποτελέσματα. Αυτό θα βγάλει μετά από 60 δευτερόλεπτα, μου είπατε. Ακριβώς. Μόνο 60 δευτερόλεπτα χρειάζονται. Και είδαμε και πάμε στο τελευταίο και εδώ. Εδώ πέρα σας έχουμε αναπτύξει την εφαρμογή με γνώμονα να μπορεί να τη χρησιμοποιήσει ο καθένας, ακόμα και άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας που δεν είναι τόσο εξοικειωμένοι με την τεχνολογία. Τα πάντα βρίσκονται σε 4 κουμπάκια. Τέλεια. Οποιοςδήποτε μπορεί να χρησιμοποιήσει πάρα πολύ εύκολα την εφαρμογή. Σίγουρα οι τηλεθεατές μας θέλουν να ρωτήσουν αυτό. Μπορεί να το κατεβάσει ο καθένας στο κινητό του και πόσο κοστίζει? Φυσικά. Κοστίζει όσο ένας καφές. Σοβαρά. Σοβαρά σας μιλάω. Ποιος δεν θα θυσίαζε το κόστος ενός καφέ για να έχει πρόσβαση σε πρωτοπόρες υπηρεσίες υγείας όπως αυτές που προανέφερα? Ναι. Φανταστείτε έναν συνάνθρωπό μας, ένα επίγον περιστατικό, που αντί να καθυστερεί σε μετακινήσεις, να
χρονοτριβή σε ουρές ιατρίων, μπορεί άνετα από το σπίτι του να λάβει τις απαραίτητες ιατρικές συμβουλές που σε κάποιες περιπτώσεις θα μπορούσαν και να του σώσουν τη ζωή. Έχετε δίκιο. Όλα τα ιατρικά δεδομένα μαζεύονται στο συντονιστικό κέντρο της Dr. TMA και οι γιατροί από εκεί και πέρα αναλαμβάνουν όλα τα υπόλοιπα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ. Πάρα πολύ, κύριε Κυνηγάκη. Περιμένουμε και το ρομπότ να δούμε. Ευχαρίστως. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.